Καλώς ήρθατε στο Περίτο Μορένο. Το Περίτο Μορένο είναι το τρίτο μεγαλύτερο παγόβουνο εδώ στην Παταγωνία της Αργεντινής, στο Parque Nacional de los Glaciares, και είμαστε εδώ για να απολαύσουμε αυτήν την υπέροχη θέα πίσω μας. Πρώτη φορά στη ζωή μου βλέπω παγόβουνο. Απίστευτο, παιδιά. Δεν υπάρχει αυτό το θέαμα. Έχει το μέγεθος σχεδόν του Buenos Aires αυτό το παγόβουνο. Και είναι κατάλευκο. Είναι εντυπωσιακό. Παγωμένο. Δεν έχει τόσο πολύ κρύο, είμαστε εδώ το καλοκαίρι, είναι ο μήνας του, μάλλον προς το τέλος του Ιανουαρίου, σχεδόν έχει μπει ο Φεβρουάριος, και εδώ θεωρείται η πιο ζεστή εποχή, ας πούμε, για να επισκεφτείτε το μέρος. Εμείς δεν κρυώνουμε πολύ, αλλά δεν μπορώ να πω ότι έχει και ζέστη, θέλει έτσι μια ζακετούλα θα έλεγα, αυτό θα το βγάλω σε λίγο ζεστάθηκα τώρα που βγήκε ο ήλιος. Έχουμε φτάσει στις λεγόμενες εσκαλέρας, ή μάλλον πασαρέλας. Έχουμε φτάσει στις λεγόμενες πασαρέλας, όπου μπορούμε να περπατήσουμε και να δούμε διάφορες μεριές του παγόβουνου. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε την νότια πλευρά, δηλαδή αυτή εδώ η πλευρά που θα σας δείξω αμέσως είναι η νότια. Και αυτή έχει το σχετικά χαμηλότερο ύψος από τις τρεις μεριές, είναι περίπου 30 με 35 μέτρα ύψος. Το tour ξεκίνησε από το El Calafate, όπου ήρθε να μας πάρει ένα πούλμαν για να μας μεταφέρει στον παγετώνα Περίτο Μορένο, που βρίσκεται περίπου 80 χιλιόμετρα μακριά. Μας ενημέρωσαν ότι για να αγοράσουν το ειστήριό μας, αυτοί που έχουν κάρτα πρέπει να κατέβουν από το λεωφορείο, να μπουν σε ένα γραφιάκι και να πληρώσουν εκεί, ενώ οι υπόλοιποι εδώ με μετρητά μέσα στο λεωφορείο. Ναι, ανεβαίνει ένας υπάλληλος εδώ του πάρκου και πληρώνει σε αυτοπροσώπως εφόσον θέλει να πληρώσει με μετρητά. Άρα, όποιος θέλει να γλιτώσει το να κατέβει και να πληρώσει με κάρτα και να ξανανεβαίνει στο λεωφορείο, μπορεί να περιμένει εδώ με τα μετρητά του. Εμείς δεν έχουμε τόσα μετρητά, είμαστε τελευταίες μέρες εδώ στην Αργεντινή, οπότε προτιμάμε να πληρώνουμε με κάρτα για να μην έχουμε θέμα με τα μετρητά. Αγοράσαμε τα εισιτήρια, κοστίσανε 12.000 το άτομο και έχουμε και ένα μικρό αποδεικτικό ότι πληρώσαμε. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα εισιτήρια. Επιστρέφουμε στο λεωφορείο για να μπούμε μέσα στο πάρκο. Η δεύτερη στάση του tour πριν μπούμε στο πάρκο είναι σε αυτές τις τουαλέτες. Σταματάμε εδώ για 5 λεπτά πριν συνεχίσουμε. Και έχουμε και μία όμορφη θέα. Για πάμε να δούμε. Εδώ βλέπουμε μπροστά μας το Λάγκο Αρχεντίνο, το μεγαλύτερο της χώρας. Η μεγαλύτερη λίμνη της χώρας δηλαδή. Ναι. Πολύ μεγάλη. Μόλις είδαμε την πρώτη θέα του παγόβουνου μέσα στο λεωφορείο και όλοι άρχισαν να χειροκροτάνε, ενθουσιαστήκαμε. Εγώ να σου πω την αλήθεια, βλέπω ένα χειρισμένο βουνό. Κάτω είναι το παγόβουνο. Α! Να το! Το είδε με καθυστέρηση. Άμα χειροκροτούσα. Είναι πανέμορφο. Συνολικά το tour κόστισε 88 ευρώ το άτομο και περιλαμβάνει τη μεταφορά, πλοήγηση με καταμαράν και μια πεζοπορία δίπλα στον παγετώνα. Η μπροστινή μεριά έχει περίπου 70 μέτρα ύψος, ενώ η βόρεια μεριά 50 με 55. Ναι, στη συνέχεια θα κινηθούμε προς τα δεξιά και θα μπορέσουμε να δούμε λίγο διαφορετική γωνία του παγόβουνου, ενώ μετά θα πάρουμε μια βάρκα και θα κινηθούμε προς εκείνη την κατεύθυνση και θα δούμε και την άλλη μεριά. Να θυμόσαστε ότι δεν επιτρέπεται να φέρετε μαζί σας drone. Εμείς το έχουμε μαζί μας δυστυχώς και το κουβαλάμε σε όλη την εκδρομή. Άρα να το έχετε αυτό στο μυαλό σας. Δεν υπάρχουν τουαλέτες, υπάρχει μόνο στην αρχή στο εστιατόριο τουαλέτα. Από ό,τι μας είπαν, έτσι δεν είναι? Ναι, δηλαδή το λεωφορείο σας αφήνει κάπου εκεί πάνω, περπατάτε μέχρι εδώ κάτω, οι τουαλέτες βρίσκονται πάνω εκεί που σας αφήνει το λεωφορείο. Εδώ θα κάνουμε μια στάση για 1 ώρα και 1/4 περίπου. Και να πω ότι δεν είναι ότι απαγορεύεται να έχεις τον drone μαζί σου, απλώς απαγορεύεται να πετάξεις τον drone. Ναι. Γιατί να το έχεις όμως, άμα δεν το πετάξεις. Ναι, φυσικά μας είπαν διάφορες άλλες οδηγίες, να μην αφήσουμε σκουπίδια, να μην κουβαλάμε πράγματα γενικότερα από εδώ από το πάρκο, να μην πάρουμε αναμνηστικές πέτρες, ξύλα, φυτά ή οτιδήποτε άλλο. Να μην ταΐσουμε τα ζώα. Να μην ταΐσουμε τα ζώα. Είχα φέρει και λίγες πανακοτηρόπιτα να τους δώσω, ρε παιδιά, κρίμα. Αλλά τέλος πάντων, πάμε εμείς να συνεχίσουμε να δούμε αυτό το υπέροχο παγόβουνο, να βγάλουμε μερικές φωτογραφίες, να τραβήξουμε μερικά βίντεο. Θα έλεγα κανονικά να τραβήξουμε και βίντεο με τον drone, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Οπότε, παιδιά. Θα σε πετάξουμε σε ένα ψηλά και θα πετάξουμε την κάμερα. Έφυγα. Ήρθαμε από εκεί, παιδιά, περπατήσαμε μέχρι που φτάσαμε στο δεύτερο μπαλκόν. segundo balcón. Δείτε το θέα, παιδιά. Μόνο οι πολικές αρκούδες λείπουνε. Πρέπει να απολαμβάνουν αυτό το τοπίο. Εμένα μου αρέσει, θα πηδούσα κιόλας να κάνω μια βουτιά στο παγωμένο. Έχω πάρει φόρα με το κρύο νερό. Ναι. Και ο Κωνσταντίνος μπορώ να πω. Μας είπαν, νομίζω ότι είναι γύρω στους 3 με 5 βαθμούς εκεί κάτω το παγωμένο νερό. 5 θυμάμαι εγώ. Εντάξει. Εκεί που πλησιάζει, δηλαδή κοντά στο παγόβουνο. Τώρα λίγο πιο πέρα πρέπει να είναι γύρω στους 7, έτσι πιο μακριά. Εμένα πάντως μου φαίνεται σαν 0, να σου πω την αλήθεια. 0 θα μάθω ότι είναι πάγος. Εντάξει, εκεί που είναι πάγος είναι 0, αλλά εκεί που ρέει το νερό προφανώς δεν είναι 0. Αναμειγνύεται το σχεδόν 0 με λίγο παραπάνω, με το 7, οπότε βγαίνει κάτι ενδιάμεσο. Εκεί βλέπουμε στην πραγματικότητα είναι ένα τοπίο το οποίο έχει σαν μικρά βουναλάκια.
παντού, έτσι. Εγώ ξέρω τι απορία έχω. Το παγόβουνο είναι, ας πούμε, ένα βουνό επικαλυμμένο με πάγο ή είναι ένας πάγος από μόνος του? Γιατί εδώ βλέπω κάτι βουνοκορφές στο βάθος και νομίζω ότι είναι απλά ένα βουνό καλυμμένο με πάγο. Αυτή είναι η ερώτηση για τους γεωλόγους εδώ στα σχόλια. Πείτε μας, παιδιά, τι πιστεύετε. Πιστεύετε ότι η νίκη, αυτό που σκέφτεται, βγάζει νόημα? Είναι δυνατόν να είναι όλο πέτρινο και να είναι απλώς επικαλυμμένο με πάγο? Είναι πιο πιθανό να είναι όλο παγωμένο και να είναι όλο πάγος και έτσι όταν λιώσει να μην μείνει τίποτα, όπως ξέρουμε ότι κάποια παγόβουνα λιώνουν? Βασικά η πληροφορία υπάρχει ήδη στο Ιντερνετ και μπορούμε να την ψάξουμε. Έλατε. Ο Τιτανικός λες να έπεσε σε ένα τέτοιο? Έλατε, παιδιά, καλή ερώτηση. Φαντάζεστε τώρα τον Τιτανικό να συγκρούεται σε ένα τέτοιο πράγμα? Τι τραγικό πράγμα και αυτό με τον Τιτανικό. Εδώ μεταξύ έχουμε δει κάποια παγόβουνα μικρά, έτσι, κάποια μίνι παγοβουνάκια εκεί πιο πέρα, τα οποία έχουν αποσχιστεί από το κεντρικό τμήμα και τώρα πλέον μόνα τους είναι στάσιμα εκεί. Εδώ δίνουν την εντύπωση ότι είναι στάσιμα πάντως, έτσι όπως τα βλέπω εγώ. Πάντως το σίγουρο είναι ότι λιώνουν οι πάγοι. Αυτό είναι η αλήθεια. Και εγώ όταν βάζω πάγο στον καφέ μου πάντα λιώνει. Μήπως να σπάσουμε λίγο τον πάγο? Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε κι εμείς, παιδιά. Εντάξει, πρέπει να σπάσουμε τον πάγο, δεν μπορεί. Ήρθαμε μέχρι εδώ και τι, δεν θα σπάσουμε και λίγη πλάκα, δεν θα σπάσουμε λίγο τον πάγο, βλέποντας το πρώτο παγόβουνο που έχουμε δει ποτέ στη ζωή μας, αλλά σίγουρα όχι το τελευταίο. Αυτό δεν είναι σίγουρο. Τουλάχιστον με βάση τα σχέδιά μας, έτσι. Τα σχέδιά μας είναι ότι θα δούμε κι άλλα. Πολύ ωραία. Εδώ δεξιά και αριστερά βλέπουμε κάποια βουνά, τα οποία είναι όχι χιονισμένα μάλλον εδώ δεξιά και αριστερά, αλλά μέσα στο πάρκο πιο βαθιά πέρα από το παγόβουνο, αν προχωρήσουμε κι άλλο, βλέπουμε ότι έχουμε κάποιες βουνοκορφές οι οποίες είναι καλυμμένες με χιόνια. Άρα το καλοκαίρι εδώ φαντάζομαι ότι είναι λιωμένοι οι πάγοι σε αυτά τα βουνά που βλέπουμε δεξιά και αριστερά, ενώ πιο πολύ στο βάθος δεν λιώνουν οι πάγοι γιατί το κρύο είναι πολύ πιο δυνατό. Εκεί έχουμε πολύ χαμηλότερη θερμοκρασία, φαντάζομαι, και δεν λιώνει ποτέ ο πάγος. Έχουμε και ακτές. Έχουμε μια ακτή αριστερά μας, βλέπουμε και κάποιες βάρκες. Εμείς θα κάνουμε tour αργότερα και θα περπατήσουμε επί της ακτής και θα περπατήσουμε και κοντά στο παγόβουνο και θα το αγγίξουμε κιόλας. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτό το tour κόστησε γύρω στα 80 ευρώ το άτομο. Είναι από τα πιο φθηνά tour που έχει εδώ, για να καταλάβετε. Και πληρώσαμε και περίπου 10 ευρώ το άτομο για να μπούμε στο πάρκο. Άρα πολύ χοντρικά, 90 ευρώ, 90 και κάτι, βγαίνει το άτομο για να κάνει αυτό το day tour. Ξεκινάς το πρωί, σε παίρνουν με το βανάκι, σε φέρνουν μέχρι εδώ. Και μετά σου κάνουν το tour με τη βάρκα, τρως, δεν καλύπτεται το φαγητό, κάνεις στάση για να φας, αλλά πληρώνεις εσύ για να φας μόνος σου ή φέρνεις φαΐ μαζί σου και στη συνέχεια σε επιστρέφουν μέχρι το χωριό και φτάνεις γύρω στις 6 το απόγευμα. Δηλαδή από τις 9 το πρωί ως τις 6 το βράδυ περίπου το απόγευμα, εδώ το λένε βράδυ, είσαι στο tour. Μόλις ακούσαμε, παιδιά, να πέφτει πάγος, πρώτη φορά ακούω τέτοιο. Ακριβώς, πρώτη φορά ακούω τέτοιο ήχο στη ζωή μου. Αποσχίστηκε ένα τμήμα πάγου και έπεσε μέσα στο νερό. Το ακούς? Και άκουσα κι άλλο. Σαν μπουμπουνιτό, παιδιά, ακούγεται από εκεί πιο πέρα. Και αν δεν κάνω λάθος, βλέπω καγιάκ μέσα στο ποτάμι, παιδιά. Βλέπω ανθρώπους που κάνουν καγιάκ. Μάλλον υπάρχει tour το οποίο σου επιτρέπει να κάνεις καγιάκ εδώ. Τώρα, αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, θα του ρωτήσουμε. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το κάνουμε μέσα στο tour που κάνουμε και εμείς σήμερα. Δεν γίνεται. Αλλά στο μέλλον τίποτα δεν θα μας σταματήσει. Εκτός από ένα-δύο πραγματάκια τώρα να μην τα αναφέρουμε γιατί έχουμε κριτική διάθεση. Λοιπόν, άρα θα συνεχίσουμε. Θα πάμε πιο κάτω. Θα δούμε και τα άλλα μπαλκόνες, τα μπαλκόνια τέλος πάντων. Να δούμε άλλη θέα, αν μπορούμε, άλλες γωνίες του παγόβουνου. Γιατί έχουμε μόνο 1 ώρα και 1 τέταρτο εδώ στάση και πρέπει να την αξιοποιήσουμε πλήρως. Φύγαμε. Παιδιά, να κάνουμε μια διόρθωση. Μόλις είδαμε σε αυτό το χάρτη κάποιες πληροφορίες σχετικά με το ύψος αυτής της μεριάς που βλέπουμε. Το ύψος στην πραγματικότητα είναι 70 μέτρα εδώ, άρα δεν είναι αυτή η πληροφορία που νομίζαμε προηγουμένως ότι ίσχυε. Δεν είναι το νότιο τμήμα αυτό που βλέπουμε. Ο οδηγός μας προηγουμένως είχε πει ότι όταν φτάσουμε θα βλέπουμε το νότιο τμήμα, αλλά τελικά μάλλον κάναμε λάθος. Άρα αυτό το ύψος που βλέπουμε μπροστά μας είναι ένα ύψος 70 μέτρων, παιδιά. Άρα είμαστε στο βόρειο τμήμα. Μπερδεύτηκα λίγο με τα τμήματα. Ναι, αλλά... έτσι μας τα είπε στο λεωφορείο όντως πριν φτάσουμε, άρα υπήρξε ένα μικρό μπέρδεμα. Αλλά ας θυμόμαστε πολύ απλά ότι αυτό εδώ το ύψος είναι 70 μέτρα. Στο χαμηλότερο τμήμα του το glacier φτάνει τα 30 με 35 μέτρα, ενώ στο άλλο τμήμα φτάνει γύρω στα 50. Οπότε έχουμε, ας πούμε, 3 τμήματα που βλέπουμε. Δεν τα βλέπουμε καλά φυσικά από εδώ, αλλά εδώ έχουμε 70 μέτρα ύψος, εκεί έχουμε 30-35 και εκεί έχουμε γύρω στα 50 μέτρα. Πάμε να δούμε λοιπόν και τα άλλα τμήματα.
Εδώ διαβάσαμε κάποιες πληροφορίες σχετικά με τα βουνά που βλέπουμε στο βάθος. Δεξιά βλέπουμε το Dos Picos, το οποίο φτάνει τα 2.053 μέτρα. Αυτό το βουνό εκεί που βλέπουμε σαν δύο κορυφές, αυτό σημαίνει Dos Picos. Πιο αριστερά που δεν φαίνεται λόγω της ομίχλης έχουμε το Teniente Iglesias, το οποίο φτάνει 2.950 μέτρα σε ύψος. Και λίγο πιο αριστερά έχουμε το Pietrobelli, ο Besci, μάλλον πώς θα το λέγανε εδώ, Beggi ή Besci, επειδή έχει δύο L, ίσως να προφέρεται και Pietrobelli τώρα που το σκέφτομαι. Αλλά τέλος πάντων εκείνο φτάνει τα 2.950 μέτρα. Άρα έχουμε 2.950 μέτρα, 2.950 μέτρα και αυτά τα κοντινά που βλέπουμε 2.053 μέτρα. Να πούμε επίσης ότι εδώ διαβάζουμε σχετικά με την τοποθεσία του Glaciar Perito Moreno, αυτό το οποίο βλέπουμε εμείς μπροστά μας. Εδώ έχουμε πρόσβαση από το Λάγο Αρχεντίνο, που είναι αυτή η λίμνη που βλέπουμε δεξιά μας. Αλλά μπροστά μας βλέπουμε, ας πούμε, κάτι σαν βουνό, χερσόνησο, δεν ξέρω πώς να το αποκαλέσω. Από πίσω από αυτό υπάρχει το Λάγο Βιέντμα, το οποίο είναι η λίμνη με το μόνιμο γλασιάρ που θα μπορούσαμε να έχουμε πρόσβαση από εκεί. Άρα στην πραγματικότητα, αν κινηθούμε κατά μήκος αυτής της λίμνης και στρίψουμε αριστερά, θα εμφανιστούμε σε ένα άλλο παγόβουνο, το Βιέντμα, το οποίο είναι το μεγαλύτερο της Παταγωνίας εδώ πέρα. Και θα θέλαμε να το επισκεφτούμε και αυτό μια μέρα, έτσι. Ναι, υπάρχουν τρία παγόβουνα. Είναι το Βιέντμα, το πιο μεγάλο. Στη συνέχεια είναι το δεύτερο, το Ουψάλα. Και εμείς εδώ είμαστε στο τρίτο και καλύτερο. Περίτο Μορένο. Εγώ ήθελα να πω ότι αυτά τα βουνά εκεί πέρα στο βάθος έχουν σχεδόν το ίδιο ύψος με τον Όλυμπο. Ναι, όντως, παιδιά. Δηλαδή, εδώ έχουμε ύψος 2.000 και 3.000 μέτρα. Οπότε μιλάμε για πολύ ψηλά βουνά. Στο Περού φτάνουμε 4.000, 5.000 μέτρα. Εμείς που είχαμε ανέβει? 5.000 και 36 μέτρα είχαμε ανέβει στο Montaña de Siete Colores στο Περού. Το οποίο ήταν, δεν μπορούσαμε να ανασάνουμε, τα τελευταία 100 μέτρα δεν είχαμε οξυγόνο, ζαλιζόμασταν και ναι. Εδώ όμως είμαστε πολύ χαμηλά, εδώ που βρισκόμαστε. Αυτή τη στιγμή ανασάνουμε μια χαρά και συνεχίζουμε την βόλτα μας. Πήγαμε. Τι ωραία που βλέπουμε εκεί κάτω τη βάρκα, τη μεγάλη, η οποία κάνει tour. Η οποία μάλλον πλησιάζει τώρα και τους ανθρώπους οι οποίοι κάνουν καγιάκ. Άκουσα πάλι να πέφτει πάγος. Γιατί ενδιαφέρον ήχος αυτός, έτσι. Εγώ έλεγα στον Κωνσταντίνο προηγουμένως, γιατί είναι τελείως διαφορετικό όταν βλέπεις κάτι εντυπωσιακό από μια φωτογραφία σε σχέση με το να το κοιτάς με τα ίδια στο μάτια. Ναι. Γιατί? Είναι διαφορετικό. Υπάρχει κάποιο συναίσθημα. Δηλαδή, τώρα εγώ που κοιτάω τους πάγους εδώ πέρα να βρίσκονται μπροστά μου, σίγουρα δεν θα ήταν το ίδιο άμα τους έβλεπα απλώς από την κάμερα. Είναι πολύ διαφορετικό το συναίσθημα. Ίσως είναι και ο ήχος και η θερμοκρασία. Δεν ξέρω, εγώ δεν πιστεύω και σε ενέργειες, να σου πω την αλήθεια. Ναι, εκτός από εντάξει, εγώ πιστεύω στη χημική, την ηλεκτρική, την μηχανική ενέργεια. Ναι, έχουμε και κάποια παγόβουνα και κάτω. Βλέπετε το χρώμα είναι πολύ ιδιαίτερο. Δηλαδή, εκείνο το παγοβουνάκι, να το πούμε έτσι, ή το τμήμα παγόβουνο που υπάρχει εκεί. Αυτό το μπλε χρώμα είναι πολύ μοναδικό. Δεν το έχω δει κάπου αλλού. Δεν έχω δει κάτι στη φύση να έχει τέτοιο χρώμα, ας πούμε. Και καθώς λιώνει ο πάγος, μπαίνουν κάποια συστατικά στο νερό και δίνει το τυρκουάζ χρώμα που έχουμε συναντήσει και σε άλλες λίμνες και σε όλα τα λαγκούνα, σε όλες τις λίμνες που έχουμε δει εδώ πέρα. Ναι. Έχουμε αυτό το χαρακτηριστικό χρώμα, το γαλάζιο, το τυρκουάζ, το ωραίο. Ναι, και μάλιστα εγώ κοιτάω κάτω εκεί στο ποτάμι πριν φτάσουμε εδώ ότι το χρώμα είναι πολύ διαφορετικό από το χρώμα που βλέπουμε εδώ. Άρα είναι ξεκάθαρο ότι εκεί δεν έχουμε τόσα τμήματα πάγου, δεν είναι τόσο πολύ πάγος λιωμένος, ας πούμε, και είναι έτσι λίγο πιο ανοιχτόχρωμο. Πώς να το πω? Καφέ. Να το πούμε κάπως καφέ, γκρι. Ενώ εδώ βλέπουμε αυτό το χρώμα να γίνεται όλο και πιο τυρκουάζ. Και φτάνουμε εκεί πέρα και βλέπουμε αυτό το πολύ τυρκουάζ χρώμα που υπάρχει, ιδίως εδώ ανάμεσα σε αυτά τα μικρά παγοβουνάκια που φαντάζομαι σιγά σιγά λιώνουν. Δεν ξέρω καν αν μπορώ να το αποκαλέσω παγοβουνάκια ή τμήματα παγόβουνου ή πώς λέγονται. Άλλη ομορφιά όμως έχει ο πάγος, άλλη παραλία, κάθε τοπίο έχει μοναδική ομορφιά πραγματικά. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε μεταξύ τους, αλλά πρέπει να τα ανακαλύψουμε όλα, γιατί αυτό μαζί με κάποια άλλα που έχουμε δει μας έχουν μείνει πραγματικά στη μνήμη μας, στο μυαλό μας πολύ έντονα, όπως το λένε Σόις Μαρανιένσης. Το συναίσθημα είναι μοναδικό όταν φτάνουμε σε κάποια συγκεκριμένα μέρη, όπως αυτό εδώ. Έτσι. Περπατάμε το μπλε μονοπάτι, το μονοπάτι της ακτής, και βλέπουμε ότι έχει πολλά δέντρα, πολύ πυκνή βλάστηση εδώ, και αυτός είναι ο λόγος που απαγορεύεται το κάπνισμα εδώ. Γιατί είναι επικίνδυνο, υπάρχει κίνδυνος πυρκαγιάς και έτσι. Φανταστείτε, παιδιά, ναι, γελάμε, αλλά φανταστείτε να πιάσει φωτιά εδώ. Δηλαδή, δείτε, εδώ υπάρχει πραγματικά υψηλός κίνδυνος να πέσει μια γόπα και να πάρει φωτιά όλο αυτό το δάσος και να καεί δίπλα στο παγόβουνο. Και πραγματικά μπορεί να φανεί αστείο, αλλά μπορεί να συμβεί. Και όντως γι' αυτό απαγορεύεται το κάπνισμα εδώ. Και δεν θα έχουμε και τον drone μας για να τραβήξουμε βίντεο αν συμβεί κάτι τέτοιο. Καλά. Γιατί απαγορεύεται. Δεν είναι. Όμως και το κάπνισμα απαγορεύεται.
Δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι ότι εδώ οι άνθρωποι έχουν κάποιες προδιαγραφές, έχουν βάλει κάποια πράγματα κάτω, τα έχουν μελετήσει λίγο και ξέρουν ότι υπάρχουν κάποιες ασφαλιστικές δικλείδες για να διασφαλιστεί εδώ ακέραιο το μέρος. Εδώ πλησιάζουμε σε ένα τμήμα μάλλον, το οποίο γίνεται πολύ πανοραμική η θέα εδώ της πλαγιάς, δηλαδή βλέπουμε ότι σιγά σιγά νιώθουμε σαν να είμαστε πιο ψηλά και αρχίζουμε να βλέπουμε σιγά σιγά το ανατολικό τμήμα, ας πούμε, έτσι όπως κοιτάμε εμείς, σε σχέση με το μέρος που βρισκόμασταν πριν. Συνεχίζουμε όμως να το δούμε λίγο καλύτερα. Παρατηρήσαμε και κάτι εδώ, παιδιά. Οι Αργεντίνοι δεν σταματούν ποτέ να πίνουν το τσάι του στο μάτε. Σε αυτό το ειδικό ποτηράκι με το καλαμάκι, το σιδερένιο. Το μεταλλικό, ναι. Και είναι παντού, έτσι, όλοι με το τσάι στο χέρι. Δεν σταματάνε, ούτε στο παγόβουνο, ούτε πουθενά, πιστεύω. Ο Έλληνας με το φραπέ του και ο Αργεντίνιος με το μάτε του. Είναι πραγματικά έτσι ακριβώς. Παντού πουλάνε τα δοχεία για να πιεις το μάτε σου. Παντού έχουν κάδους για να πετάξεις το χρησιμοποιημένο μάτε, το οποίο έχει βραστεί και το, ας πούμε, έχεις καταναλώσει ήδη το μάτε σου. Παντού βλέπεις στους κάδους κάτι πράσινα, ας πούμε, υπολείμματα από μάτε. Και λες, wow, οι Αργεντίνοι είναι έτσι με το μάτε. Και εμείς με το φρέντο καπουτσίνο όμως, Είχαμε πάει Βουλγαρία στα χιόνια μια φορά και λέμε θέλουμε αυτό το καπουτσίνο και λένε Έλληνες. Ναι, πήγαμε στο Μπάνσκο, ήταν -5 η θερμοκρασία και λέμε γεια σας, θέλουμε φρέντο καπουτσίνο. Μάλλον λέμε φρέντο καπουτσίνο κάνετε, ήμασταν απελπισμένοι. Ναι, φυσικά, Έλληνες, έτσι. Λέμε ναι, μας καταλάβατε. Εδώ μόνο και μόνο το μονοπάτι από μόνο του είναι πραγματικά πανέμορφο. Βλέπουμε ότι στο βάθος έχει πολύ όμορφη θέα. Δεξιά έχουμε δάσος. Από τη μία, αριστερά, από την άλλη έχουμε παγόβουνο. Δεν χορταίνω να το βλέπω έτσι. Μπορείτε να με αφήσετε εδώ. Ωραία, Νίκη, εσύ θα μείνεις εδώ, εμείς φεύγουμε. Τσάου. Θέλω και φρούτα. Ναι, η Νίκη είναι φρουτοφάγος, να το πούμε αυτό. Πόσο της εκατό φρουτοφάγος εσύ? Δεν ξέρω, δεν το έχω μετρήσει. Ναι. Πάντως όλοι είμαστε φρουτοφάγοι, ελπίζω, έτσι. Ενώ όχι τρώμε μόνο φρούτα, αλλά τρώμε και φρούτα. Εγώ είμαι μισός χορτοφάγος, μισός κρεατοφάγος. Και μισός? Και μισός φρουτοφάγος. Είναι ένα αστιάκι που κάνουμε για τα μαθηματικά. Καμιά φορά ο κόσμος έτσι μπερδεύεται και νομίζει ότι μπορεί να το πει αυτό. 50% ψηλός, 50% γενναίος και 50% παθιασμένος. Δεν γίνεται να πεις 50%, 50% και 50%. Υπάρχουν μόνο δύο φορές το 50%. Γέμισε το ολόκληρο και κλείσαμε. Μπορεί να πεις 33,3 όμως. Μπορείς να πεις 33,3% και είναι στο περίπου. Γιατί στην πραγματικότητα θα έπρεπε να είναι 33,3% με το 3 να συνεχίζει για πάντα. Αλλά όπως και να έχει. Και μπορείς να συνεχίσεις, ναι. Ναι, ακριβώς. Ωραία, εμείς προχωράμε για να φτάσουμε κάτω σε εκείνο το μπαλκονάκι που έχει ήδη μαζευτεί κόσμος. Οι άνθρωποι ήρθαν εδώ για να απολαύσουν αυτή την όμορφη μέρα, την όμορφη καλοκαιρινή μέρα που είμαστε εδώ. Το νιώθεις το καλοκαίρι? Το νιώθω πάρα πολύ το καλοκαίρι, ιδίως γιατί ξέρετε σε 3 μέρες θα είμαστε στο Ρίο ντε Τζανέιρο, όπου έχει πάρα πολύ ζέστη, μας είπαν ότι έχει καύσωνα, άρα εμείς θα μετακινηθούμε, θα ταξιδέψουμε από το παγόβουνο στη παραλία και στον καύσωνα. Μήπως και ταξιδεύεις και στον χρόνο, γιατί δεν είσαι ακόμα στο Ρίο ντε Τζανέιρο και νιώθεις το καλοκαίρι δίπλα στο παγόβουνο? Δεν το νιώθω με την ίδια έννοια, απλώς είναι ψυχολογικό, έτσι. Άμα ξέρεις ότι σε λίγο θα σκάσει, γιατί εμείς είμαστε και λίγο εθισμένοι στο καλοκαίρι και τη ζέστη, να πω την αλήθεια. Έχουμε καταφέρει να αποφύγουμε το χειμώνα τα τελευταία 4 χρόνια και συνεχίζουμε γερά γιατί δεν μας αρέσει το κρύο, παρόλο που μας αρέσει το σκι. Αλλά τέλος πάντων. Μα καλά, εσύ δεν τρέπεσαι να είσαι τη μία μέρα στο παγόβουνο και την άλλη στην Κοπακαμπάνα? Νομίζω δεν είναι θέμα ντροπής. Από τη στιγμή που κάποιος θέλει να το βάλει κάτω, να το σχεδιάσει καλά και να κάνει αυτόν τον τρόπο ζωής πραγματικότητας, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Οποιοδήποτε μπορεί να γίνει ψηφιακός ονομάς στις μέρες μας. Πιστεύω με λίγη προετοιμασία, ίσως μέσα σε 2 με 5 χρόνια. Είναι εύκολο. Καθόλου για τους πλουσίους. Μάλιστα, μπορείς να ζεις έτσι ξοδεύοντας πολύ λιγότερα χρήματα από πολλούς ανθρώπους που μένουν σε 2 μέρες μόνο. Παιδιά, έχουμε συναντήσει ανθρώπους που ταξιδεύουν με 0 ευρώ. Με 0 ευρώ! Πουλάνε βραχιολάκια και ταξιδεύουν. Βγαίνουν από εδώ και από εκεί, κινούνται από εδώ και από εκεί. Δεν είναι θέμα χρημάτων. Είναι θέμα άμα σου αρέσει περιπέτεια, άμα έχει κότσια, άμα σου αρέσουν τα ταξίδια και άμα σταματήσει να λες ψέματα στον εαυτό σου. Ναι. Με μια δουλειά στο ίντερνετ, παιδιά, πλέον όλα γίνονται. Λοιπόν, φτάσαμε στο παγόβουνο. Εδώ έχει πολύ κόσμο όμως και πρέπει να βρούμε τη γωνιά μας για να μπορέσουμε κι εμείς να δούμε από πιο κοντά λίγο το παγόβουνο. Να, εδώ έχει μισή θέση διαθέσιμη, οπότε θα χωθούμε λίγο κι εμείς εδώ. Βλέπουμε άρα μια άλλη πλευρά, ένα άλλο τμήμα του παγόβουνου, παιδιά, εδώ που δεν είδαμε προηγουμένως. Όντως είναι χαμηλότερο αυτό το τμήμα, όπως βλέπετε. Αριστερά βλέπετε ότι κάπως προβάλλουν πιο ψηλά
οι κορυφές του παγόβουνου, ενώ εδώ δεξιά χαμηλώνει αρκετά. Ενδεχομένως να συμβαίνει λόγω της επαφής με του νερού, δεν γνωρίζω ακριβώς γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί είναι χαμηλότερο εδώ, αλλά ελπίζω να μην εξαφανίζεται σιγά σιγά το καημένο το παγόβουνο, γιατί είναι πολύ ωραίο αυτό το θέαμα και φαντάζομαι ότι θα διαταράξει και το περιβάλλον αν λιώσει το παγόβουνο. Σύμφωνα με αυτά που λένε, οι πάγοι που λιώνουν δεν είναι και ό,τι καλύτερο, δυστυχώς. Βέβαια δεν γνωρίζω ακριβώς τις άμεσες συνέπειες, αλλά ξέρω ότι σε βάθος χρόνου θα υπάρχουν αρκετές αρνητικές επιπτώσεις για το περιβάλλον μας. Ήρθαμε στην τελευταία στάση που θα κάνουμε σε μπαλκόνι σήμερα. Είναι το δεύτερο μπαλκόνι της μπλε διαδρομής, του Sendero della Costa δηλαδή, και εδώ βλέπουμε όντως πολύ καλύτερα τη θέα που έχει κάποιος αν έρθει με βάρκα, ας πούμε, από το ποτάμι, με κάποιο μικρό πλοίο που κάνει tour, θα δει αυτή τη θέα. Αλλά εμείς τη βλέπουμε από εδώ από το μπαλκόνι. Είναι ωραία θέα, είναι έτσι ένα όμορφο τοπίο. Από πίσω έχει το Μύχλι, έχει τα βουνά, έχει ωραία αντίθεση. Έχεις δηλαδή δάσος, πάγο, νερό, έχεις λίγο απ' όλα. Μόνο μια παραλία μας λείπει εδώ. Μια έρημος. Για να κλείσει το πακέτο. Είναι ένα πραγματικά μαγευτικό τοπίο. Το χειμώνα φαντάζομαι ότι είναι χιονισμένο όλο αυτό εδώ που βρισκόμαστε, παγωμένο. Εδώ αυτή τη στιγμή εμείς ζεσθενόμαστε και λίγο, ζεσταθήκαμε και λίγο. Μας κάνει εντύπωση αυτό. Περιμέναμε να έχει πιο πολύ κρύο. Είπαν ότι όταν πλησιάσουμε το παγόβουνο θα έχει αρκετά παραπάνω κρύο. Θα δούμε, θα περιμένουμε να το επαληθεύσουμε αυτό αργότερα. Παιδιά, κατεβήκαμε από το λεωφορείο και ήρθαμε εδώ σε ένα λιμανάκι. Περιμένουμε να πάρουμε μία βάρκα για να φτάσουμε να δούμε το Perito Moreno από πιο κοντά με τη βάρκα και να δούμε και τα περίφημα τούνελ, ελπίζω. Μας είπανε για αυτά τώρα στο λεωφορείο. Είναι ένας από τους λόγους που είναι τόσο δημοφιλές το Perito Moreno, αυτά τα τούνελ που σχηματίζονται εκεί, αλλά θα πούμε περισσότερα αργότερα μόλις φτάσουμε πιο κοντά. Εδώ ελέγχουν τα ονόματά μας στη λίστα για να περάσουμε. Hola, Constantino y Nicoleta. Personas. Perfecto, muchas gracias. Άρα μας ελέγχουν τα ονόματά μας και μπαίνουμε σιγά σιγά, επιβιβαζόμαστε σε αυτή την βάρκα που λέγεται Antiperla. Όχι, συγγνώμη, Antiperla. Η πέρλα των Άνδεων μάλλον, φαντάζομαι. Antiperla. Εκτός αν βγαίνει από κάπου αλλού και έχει και ένα έντομο δίπλα, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Έχει ένα... Εγώ κρύωσα και έβαλα όλα μου τα ρούχα, έβαλα τη φούτα. Έτσι το πόνσο. Hola, ¿cómo estás? Muchas gracias. Ωραία. Καταμαράν λοιπόν. Καταμαράν. Θες να δούμε μια μέσα και μετά πάμε έξω? Ναι. Έχει πολύ ζέστη εδώ μέσα, παιδιά. Ζεστούλα. Σούπερ, Εδώ θα γεμίσει, φαντάζομαι, από κόσμο. Θα μας κάνουν το tour, θα μας πούνε λογικά και 5 πράγματα για τους γλασιάρες. Μας έχουν πει ήδη μερικά πράγματα, αλλά θα πούμε και αργότερα αυτά. Προς το παρόν θέλουμε να ρίξουμε μια ματιά στο πάνω μέρος του πλοίου. Είμαστε στην βάρκα, παιδιά. Φυσάει πολύ εδώ. Έχουμε ανέβει στο πάνω πάτωμα έξω στο κατάστρωμα και πάμε να σας δείξουμε τι βλέπουμε. Είναι πανέμορφο. Πλησιάζουμε στο παγόβουνο, σε αυτό το άσπρο μαργαριτάρι. Είναι πανέμορφο πραγματικά. Εμείς έχουμε παγώσει μαζί με το παγόβουνο. Έχουμε βάλει τα πόρτσο μας και πλησιάζουμε κάθε δευτερόλεπτο όλο και περισσότερο στο να το ακουμπήσουμε. Αρχίζει να αλλάζει η θερμοκρασία πολύ απότομα, παιδιά. Ναι. Παιδιά, πλησιάζουμε στο τούνελ. Δείτε το τούνελ εκεί. Μου έρχεται να μπω μέσα. Θέλεις να πούμε? Δεν πιστεύω στα μάτια μου. Παιδιά, έχει παγωνιά. Είναι ένα μοναδικό τοπίο. Είναι πολύ διαφορετικό από κάτω. Έτσι όπως βλέπουμε αυτές τις μυτερές κορφές που φαίνονται λίγο σαν... Δεν ξέρω πώς να τα χαρακτηρίσω. Σαν κάτι που έχει στολιστεί για τα Χριστούγεννα. Είναι λίγο σαν μικρά σπιτάκια προς τα πάνω. Έτσι, κάπως να έχουν σχέδια με τις μυτούλες τους αυτές οι κορυφές εκεί πάνω. Καλά και το τούνελ μοναδικό. Νομίζω ότι αν μου δείξω εδώ, μέσα σε ένα λεπτό. Ναι, εδώ πέρα δεν είναι για βούτα, όχι σίγουρα. Εκεί αυτό το τούνελ και διάφορα άλλα τούνελ που σχηματίζονται, να βλέπω κι άλλο ένα πιο αριστερά. Μας είπαν ότι είναι κάτι μοναδικό, ένα χαρακτηριστικό μοναδικό εδώ για στο Perito Moreno, το οποίο σημαίνει ανά κάθε λίγα χρόνια, δεν ξέρουμε ακριβώς κάθε πότε θα συμβεί, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε. Σημαίνει όταν μετακινείται το παγόβουνο λίγο και χτυπάει στο βράχο που υπάρχει από δίπλα, γίνεται κάποιο ρήγμα και περνάει το νερό και μέσα σε 2 με 5 μέρες σχηματίζει το τούνελ. Το Perito Moreno είναι πολύ διάσημο γιατί είναι εύκολα προσβάσιμο σε σύγκριση με τα άλλα παγόβουνα, π.χ. στην Ισλανδία ή στην Ανταρκτική, που χρειάζονται 6-7 ώρες μέχρι να φτάσει. Εδώ πέρα, μέσα σε 1 ώρα, έχεις φτάσει από την πόλη στο παγόβουνο. Ναι, είναι επίσης πολύ σταθερό, δηλαδή είναι
είναι πολύ σπάνιο το φαινόμενο να περπατήσει κάποιος και να πέσει το παγόβουνο, να έχεις δηλαδή κάποια κατολίσθηση ή κάτι τέτοιο. Οπότε αυτό το καθιστά ασφαλές. Και είναι και τα τούνελ φυσικά που το καθιστούν μοναδικό. Για να δούμε και πάλι εδώ πώς φαίνεται από κοντά. Η βάρκα έχει αρχίσει να μετακινείται, αλλάζει λίγο γωνίες, στρίβει για να μπορέσουμε να το δούμε και από άλλες γωνίες στο παγόβουνο. Εκεί έχουμε ένα μικρό τούνελ αριστερά, το οποίο δηλαδή είναι, πραγματικά μπορεί κάποιος να μπει μέσα με ένα μικρό σκάφος να φτάσει κοντά και να μπει μέσα. Και εκεί είναι το πιο μεγάλο τούνελ που τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά γιατί μετακινηθήκαμε λίγο αριστερά. Εδώ λοιπόν είναι το νότιο τμήμα και έχει ύψος περίπου 30 μέτρων. 30-33, κάπου εκεί. Κάπου εκεί, ναι, γιατί βλέπουμε ότι κάποια τμήματα είναι λίγο πιο ψηλά από άλλα. Βέβαια, αριστερά βλέπουμε ότι συνορεύει με την ξηρά. Εκεί πέρα υπάρχει βράχος, δηλαδή κάποιος αν θέλει περπατάει. Και σαν να είδα κόσμο να ανεβαίνει. Νομίζω βλέπω ένα tour να ανεβαίνει εκεί, αν δεν κάνω λάθος. Κάποιους ανθρώπους να περπατάνε. Μπορεί να κάνω και λάθος βέβαια, γιατί στο βάθος δεν βλέπω πολύ καλά. Αλλά αν ήθελε κάποιος θα μπορούσε από εκεί να ανέβει, να μπει στο παγόβουνο και να περπατήσει. Δεν υπάρχει δηλαδή κάτι που. Μάλλον φαντάζομαι να υπάρχουν κανόνες έτσι που απαγορεύουν να μπει όποιος θέλει. Αξίζει, πιστεύεις, αυτό το tour να το κάνει κάποιος? Για ναι, είναι μοναδικό. Τώρα, άμα έχετε δει και πολλά παγόβουνα, εντάξει, θα είναι άλλο ένα παγόβουνο, φαντάζομαι. Δεν ξέρω. Αλλά για μένα είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που βλέπω παγόβουνο. Σίγουρα αξίζει το tour με τα 1000 και είμαι και στενοχωρημένος που δεν μπόρεσα να πάω πάνω. Είχαν τελειώσει οι θέσεις για το tour, το mini trekking για να περπατήσουμε στο παγόβουνο. Γιατί φαντάζομαι και αυτό θα είναι άλλη μια μοναδική εμπειρία. Πολύ ακριβό μεν, αλλά πιστεύω ότι θα τα αξίζει τα λεφτά του και εκείνο το tour. Ναι, γιατί όσο πιο κοντά βρισκόμαστε είναι κάτι διαφορετικό. Σας είπα προηγουμένως, από τη φωτογραφία σε σχέση με το να το δεις με τα μάτια σου είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Τώρα που το βλέπουμε από ακόμα πιο κοντά είναι επίσης πολύ διαφορετικό. Και φαντάζομαι αν περπατήσεις και το ακουμπήσεις θα είναι επίσης κάτι μοναδικό, κάτι πολύ ιδιαίτερο, το οποίο θα κάνουμε σε λίγο. Συνεχίζουμε να κινούμαστε κατά μήκος του νότιου τμήματος του παγόβουνου. Παιδιά, μας είπαν και μερικές πληροφορίες εδώ αρκετά ενδιαφέρουσες. Μας είπαν ότι αυτό το τμήμα που βλέπουμε κάτω στο παγόβουνο είναι 400 ετών παγωμένο, συμπυκνωμένο χιόνι. Δηλαδή, ποια είναι η διαφορά από το παγόβουνο σε σχέση με τον πάγο? Είναι ότι εδώ έχουμε συμπυκνωμένο χιόνι πακτωμένο, το οποίο έχει πάρει 400 χρόνια να φτάσει σε αυτή τη μορφή και να κυπείται έτσι. Και το από πάνω που θα δει κάποιος στην επιφάνεια, αν περπατήσει πάνω στο παγόβουνο, είναι περίπου 15 ετών. Δηλαδή, στα 15 χρόνια αρχίζει να σχηματίζεται, ας πούμε, το τμήμα του παγόβουνου και φτάνει να συνεχίζει να υπάρχει μέχρι να λιώσει, που εδώ φυσικά δεν λιώνει. Μας είπαν ότι το περίτεμο Ρένο έχει αυτό το χαρακτηριστικό, δεν μειώνεται. Δηλαδή, είναι ένα από τα λίγα παγόβουνα που παραμένουν έτσι, χωρίς να λιώνουν, γιατί είναι πίσω-πίσω στη λίμνη, ας πούμε, δεν είναι μπροστά σαν το άλλο που μας είπαν, το που λιώνει, θυμάσαι, το ψάλα. Μας είπαν ότι το ψάλα μειώνεται αρκετά σε σχέση με το περίτεμο Ρένο. Ωραία, παιδιά, φτάνουμε σιγά-σιγά στην ακτή. Έχουμε εδώ κόσμο ήδη στην ακτή που περπατάει και έχουμε και κόσμο που έχει αρχίσει μάλλον το δικό μας tour εκεί στην άκρη. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να αποβιβαστούμε για να ξεκινήσουμε το tour όπου θα περπατήσουμε για να φτάσουμε κοντά στο παγόβουνο. Έπεσα μέσα στο νερό. Τι λέει αυτή? Ciao, gracias. Την κάμερα όσο θα την πόδι. Ναι, λέμε αποβιβαζόμαστε. Και λέγαμε για να πάρουμε πολλά views, γιατί όλοι θέλουν λίγο περιπέτεια, να πέσει η Νίκη μέσα και να πούμε στην γυναίκα. Δεν ξέρω να κολυμπάει, θα μόνο της σώσει. Castellano. Gracias. Sí. Και κατεβήκαμε από τη βάρκα, παιδιά, και είμαστε έτοιμοι να περπατήσουμε. Περπατάμε εδώ σε ένα group. Μάλλον χωριστήκαμε σε δύο group. Εδώ είμαστε. Το ένα group είναι με τα αγγλικά και δύο ισπανικών group. Σωστό. Και τώρα θα μπούμε μέσα στο δασάκι και θα συνεχίσουμε μια διαδρομή κατά την οποία δεν θα επιστρέψουμε ποτέ στο ίδιο σημείο. Ναι. Δηλαδή φεύγει το πλοίο από εδώ, φεύγει και πάει από την άλλη και θα μας πάρει από αλλού. Εμείς περπατάμε εδώ, μας είπαν να μην πάρουμε τίποτα. Ότι απαγορεύεται να καπνίσουμε. Απαγορεύεται να καπνίσουμε, είναι πολύ επικίνδυνο λέει. Απαγορεύεται να πάρουμε πράγματα, πετρούλες κλπ. Τώρα εμένα κάτι μου ήρθε και θέλω να πάρω μια πετρούλα και να την βάλω στην τσέπη μου. Το παθαίνετε κι εσείς. Ναι. Αλλά δεν το κάνουμε. Φαντάζομαι ότι οι καπνιστές με το που τους πούνε να μην καπνίσουν παθαίνουν το ίδιο και θέλουν να καπνίσουν. Οπότε μάλλον είναι κάτι. Έπρεπε να πούνε κάντε το και να μην το κάνουμε. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνουμε. Μας προσέφεραν και μπατόν για όποιον λέει έχει πρόβλημα με τα γόνατά του. Θέλουν διευκολυνθεί λίγο. Δίνουν μπατόν κλπ. Τελικά πριν έλεγα ότι δεν έχει παραλία, αλλά έχει. Να. Larga este sedimento, es como que la pule a la roca y eso le da el color gris al agua. De
glaciaria. Εδώ λοιπόν μας εξήγησε ο οδηγός μας, παιδιά, ότι κάτω από το παγόβουνο υπάρχει μια τέτοια βάση, περίπου, φανταστείτε, αυτού του είδους η πέτρα, και σιγά σιγά τρώει την πέτρα ο πάγος, την διαβρώνει, ας πούμε, την κόβει, να το πούμε έτσι. Βγαίνει το λέτσε, δηλαδή το γάλα του παγόβουνου, έτσι το κάλεσε. Λέτσο ροκόσο νομίζω το είπε, και αυτό βγαίνει μέσα στο νερό, το οποίο δίνει αυτό το χρώμα στο νερό. Φανταστείτε ότι έχουμε αυτή τη βάση από κάτω δηλαδή και τη διαβρώνει σιγά σιγά το παγόβουνο και κινείται προς μια κατεύθυνση, κάπως έτσι μας το εξήγησε. Αλλά το σίγουρο είναι ότι είναι πολλές στρώσεις από συμπυκνωμένο χιόνι, το οποίο σχηματίζεται μέσα σε 400 με 500 χρόνια, παίρνει για να σχηματιστεί κάτι τέτοιο σαν αυτό που βλέπουμε εδώ δεξιά μας. Ακούσαμε κάποιους ήχους επίσης όσο στεκόμασταν εδώ από πάγο που έπεφτε, που έσφαγε και έπεφτε. Μας είπε ότι υπάρχουν 3 ειδών αποσπάσεις, τέτοιου είδους αποσπάσεις ερupτούρας, όπως το είπε, του πάγου. Θυμάσαι ποιες ήταν? Όχι. Ήτανε μία από μπροστά, είναι η άλλη από στη μέση. Εγκάρσια νομίζω. Ας πούμε δηλαδή αυτοί που θα δούμε μπροστά εμείς να πέφτουν τμήματα του πάγου αργότερα, κάποια που συμβαίνουν στο κέντρο του παγόβουνου που τα ακούμε από μακριά, και υπάρχουν κάποια που συμβαίνουν. Ποια ήταν η τρίτη, την ξεχάσαμε. Λοιπόν, δεν πειράζει. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όσο πιο συμπυκνωμένο είναι το χιόνι, τόσο πιο μπλε είναι το παγόβουνο. Και άμα έχει περισσότερα κενά, δεν είναι τόσο συμπυκνωμένο, είναι πιο λευκό. Ναι, όσο έχει περισσότερο αέρα δηλαδή μέσα, άμα είναι πιο χαλαρό εκεί μέσα ο πάγος, δεν είναι τόσο συμπυκνωμένος, το βλέπεις πιο άσπρο. Αν είναι πολύ συμπυκνωμένος, το βλέπεις μπλε. Το 2001, παιδιά, το παγόβουνο ήταν εδώ που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, αλλά έχει χάσει περίπου 200 μέτρα και τώρα βρίσκεται εκεί πίσω μας. Μέσα σε 20 χρόνια λοιπόν έχασε 200 μέτρα. Συρρυκνώνεται το παγόβουνο. Χάνει λίγο έτσι το παγόβουνο σιγά σιγά. Εγώ ρώτησα αν μπορώ να μπω στο νερό και μου λέει ναι, δεν έχω πρόβλημα. Νομίζω έκανε πλάκα. Αλλά... Αν βρω την ευκαιρία, εγώ θα το κάνω πάντως. Έχω φέρει το μαγιό μου. Ναι, η Νίκη έχει αυτή την τρέλα, την ανέπτυξε εδώ στην Αργεντινή, στις προάλλες στο Ελτσαλτέν και στην Ουσουάια που ήμασταν προηγουμένως. Οπότε θέλει να ξαναβεί. Αλλά τώρα είναι ένα level παραπάνω νομίζω, ένα επίπεδο πιο πάνω. Ώστε να είναι δίπλα στο παγόβουνο, είναι άλλο πράγμα. Θα δούμε άμα θα έχουμε την ευκαιρία, μακάρι να την έχουμε. Άρα αυτό εδώ το μέρος μας εξηγεί ο οδηγός μας ότι έχει σχηματιστεί από την κίνηση του παγόβουνου που ήρθε μέχρι εδώ, κινήθηκε μέχρι εδώ και ξαναυποχώρησε, πήγε πίσω και έτσι σχημάτισε αυτού του είδους το σχηματισμό εδώ, αυτού του είδους τον διάδρομο, ας το πούμε έτσι, που έχουμε εδώ να περπατήσουμε μέσα από αυτές τις πέτρες. Θα διασχίσουμε λοιπόν, θα πάρουμε αυτή τη διαδρομή η οποία θα μας επιτρέψει να φτάσουμε κοντά στο παγόβουνο και να το αγγίξουμε, και αυτό το μέρος εδώ λοιπόν λέγεται Μορέν. Μόλις έπεσε ένα τεράστιο μέρος του πάγου, έκανε παφ και έρχεται τώρα προς το μέρος μας και μας είπαν να πάμε προς τα πίσω για μεγαλύτερη ασφάλεια, αλλά δεν το βλέπω να έρχεται προς τα εδώ. Αλλά πραγματικά έπεσε ένα τεράστιο μέρος του παγού. Να το! Έρχεται! Παιδιά, έπεσε ένα τμήμα του παγόβουνου και έρχεται το νερό, μας πλησιάζει, δείτε, ανεβαίνει, έρχεται εδώ. Το νερό σχηματίζει κάποια μικρά κυματάκια και απλώς ανεβαίνει λίγο η στάθμη του νερού προσωρινά. Δείτε εδώ, έρχεται το κύμα. Wow. Δείτε κι άλλο κύμα. Πέσανε 2 μεγάλα τμήματα του παγόβουνου και τώρα πλησιάζει το νερό. Στην αρχή φοβηθήκαμε ότι θα σχηματιστεί ένα τεράστιο τσουνάμι, αλλά τελικά δεν έγινε κάτι πολύ σοβαρό. Να βλέπουμε κάποια κυματάκια εδώ που έρχονται. Wow. Μοναδικό φαινόμενο, έτσι. Ναι, μοναδικά είναι τέλειο. Wow. Δείτε εδώ, παιδιά, τα θαύματα της φύσης. Αυτό σημαίνει φυσικά από μόνο του εδώ και εκατομμύρια χρόνια, αλλά φυσικά οι άνθρωποι και η ανθρώπινη δραστηριότητα έχουν επισπεύσει αυτές τις διαδικασίες του πάγου που λιώνει πιο γρήγορα και λοιπά. Έχουμε αυξήσει λίγο την θερμοκρασία και έτσι χειροτερεύσαμε, επιδεινώσαμε λίγο αυτή την κατάσταση. Λιώνει λίγο πιο γρήγορα ο πάγος. Το βάζουμε στο καφέ μας και τον λιώνουμε. Έτσι, έτοιμοι.
Αλλά εντάξει, το Περίτο Μορένο είναι ένα παγόβουνο το οποίο δεν χάνει πολύ πάγο ούτως ή άλλως από μόνο του στις παρούσες συνθήκες, οπότε δεν υπάρχει τόσο άγχος για το συγκεκριμένο Περίτο Μορένο, είναι πιο πολύ για άλλα παγόβουνα. Και εδώ βλέπουμε την Νίκη με τα φακυρικά της. Σφίγγει το δέρμα. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε μια τελευταία φωτογραφία και συνεχίζουμε με το tour. Τελικά καλά, είχα πει παιδιά εγώ ότι είδα ανθρώπους πάνω στο παγόβουνο πριν. Όντως είναι αυτοί που κάνουν το mini trekking. Τους είχα δει καλά. Δεν ήμουν σίγουρος γιατί φαινόντουσαν πολύ μικρά τα σημάδια, ας πούμε, ότι υπάρχει κάποιος άνθρωπος εκεί. Ήταν κάτι μικρά μαύρα σημάδια, αλλά τελικά ήταν άνθρωποι, μας το εξήγησε ο οδηγός μας ότι ήταν όντως οι άνθρωποι που κάνουν το mini trekking. Και τώρα περπατάμε σε ένα μέρος που δεν είναι και πολύ εύκολο να περπατήσεις, είναι πέτρες που γλιστράνε, είμαστε δίπλα σε αυτό το γαλακτερό νερό. Εδώ περπατάμε πάνω σε κάποιους υγρούς βράχους δίπλα στη θάλασσα, οι οποίοι είναι και βρεγμένοι παιδιά και πρέπει να προσέξουμε γιατί γλιστράει, αλλά τα καταφέρνουμε μια χαρά. Προφανώς δεν είναι για να έρθεις με σαγιονάρα εδώ ούτως ή άλλως. Όχι ότι οι Βραζιλιάνοι δεν είναι ικανοί να το κάνουν. Μου αρέσουν οι προκλήσεις. Είναι προκαλείς, θα βγάλω. Είμαι βέβαιος ότι κάποιοι Βραζιλιάνοι έρχονται εδώ με τη σαγιονάρα τους και δεν θα τους σταματήσει τίποτα και κανένας όταν αφορέσει τη σαγιονάρα τους. Εννοείς καριόκα. Καριόκα, συγκεκριμένα από το Ρίο, γιατί στο Σαν Πάολο τους κοροϊδεύουν ότι φοράνε πάντα σαγιονάρες όπως και αν πάνε. Ωραία, βγαίνει ο ήλιος. Σούπερ, έρχεται και το γκρουπ μας σιγά σιγά. Ωραίο. Πολλά μικρά τμήματα από πάγο που επιπλέον εδώ κατά μήκος της ακτής. Ταυτόχρονα βρέχει, αλλά έχει βγάλει έναν ωραίο ήλιο. Μας είπαν ότι βρέχει συχνά σε ένα άλλο μέρος που είναι γεμάτο με παγόβουνο. Βρέχει συνέχεια. Ναι. Βρέχει συνέχεια. Εδώ ψυχαλίζει αυτή τη στιγμή. Αυτά εκεί λέγονται γκραμπονέρας, αυτές οι σκηνές που έχουν εκεί πέρα. Οπότε αυτά εκεί παιδιά λέγονται γκραμπονέρας γιατί δίνουν γκραμπόνες σε αυτούς που μπαίνουν μέσα στο πάρκο. Είναι αυτά που βάζουν στα παπούτσια από κάτω για να μπορούν να περπατήσουν στον πάγο. Άρα κάποιοι μένουν εκεί για τη διάρκεια της μέρας, τους δίνουν αυτά τα πράγματα που βάζουν κάτω το παπούτσι, περπατάνε μέσα και μετά γυρνάνε πίσω. Φυσικά δεν μένει κανείς εδώ το βράδυ. Δείτε, φτάνουμε πολύ κοντά στο παγόβουνο, είμαστε δίπλα. Δείτε εδώ ένα χρώμα κάτω σε αυτές τις τρύπες. Μπλε. Έτσι, αυτό μας είπανε το μπλε ότι σχηματίζεται όταν έχουμε πολύ συμπυκνωμένο χιόνι μαζί πολύ καιρό. Συνήθως είναι επειδή είναι στη βάση και συμπιέζεται το χιόνι από τις επόμενες τρώσεις που σχηματίζονται πάνω από το παγόβουνο και έτσι ο αέρας που υπάρχει μέσα στο χιόνι, γιατί το χιόνι στην πραγματικότητα είναι παγωμένο νερό το οποίο έχει μέσα και αέρα. Αυτός ο αέρας σιγά σιγά φεύγει επειδή συμπιέζεται από το υπόλοιπο χιόνι που έρχεται από πάνω και στο τέλος γίνεται τόσο συμπυκνωμένο που δεν έχει πολύ αέρα και έτσι το φως δεν διαφλάται μέσα σε αυτές τις τρώσεις και γίνεται αυτό χρώμα το μπλε, ενώ όταν διαφλάται παραπάνω είναι άσπρο. Περνάμε από αυτό το μικρό πέρασμα και φτάνουμε παιδιά σιγά σιγά να ακουμπήσουμε το παγόβουνο για πρώτη φορά στη ζωή μας. Δείτε εδώ ένα χρώμα μπλε. Πραγματικά μιλάμε για άλλο πράγμα. Ναι, είναι τόσο λίγο. Wow. Παιδιά, είναι πολύ λίγο. Να του δώσουμε και ένα φυλάκι. Εδώ αυτό το τμήμα είναι πραγματικά πάρα πολύ μπλε και βγάζει ο κόσμος φωτογραφίες εδώ. Τι, όπα. Sí, claro, pueden. Son youtubers. Η Νίκη σπάει λίγο πάγο εδώ. Θα σπάσουμε λίγο το πάγο, παιδιά. Θα πάμε και λίγο. Όχι, μην το κάνεις. Θα κρυώσεις. Ας πούμε ότι παρόλο που απαγορεύεται εμείς θα πάρουμε ένα κομμάτι του πάρκου μαζί μας. Θα το δοκιμάσεις. Άντε, ας δοκιμάσω κι εγώ για να δούμε. Θα κάνουμε και τη γυμναστική μας για σήμερα. Πάει. Θα χρειαστείς λίγο. Ωραίο. Όλους δω. Εσύ όλα τα τρως, δεν έχεις πρόβλημα. Ναι, τελικά τρώω και πάγο. Για δείξτε μας πρώτα και μετά φάτο. Να δούμε. Αυτό εδώ το τιματάκι, παιδιά, κανονικά απαγορεύεται να το πάρουμε μαζί μας, αλλά ελπίζω να μου επιτρέψουν. Ωραίο. Θέλω καλό. Δείτε εδώ, παιδιά,
τι χρώματα υπάρχουν και τι σχηματισμοί υπάρχουν, έτσι. Ο κόσμος μας είναι υπέροχος. Δεν θα με κάνει με εκπλήσει. Είναι... θα πρέπει να το εξερευνήσουμε ολόκληρο. Όχι μόνο το μισό. Κάθε μικρή γωνιά, χωριό, μέρος, όλα θα τα δούμε. Και περιμένουμε πώς και πώς να έχουμε και τα ταξίδια στο διάστημα, γιατί από ό,τι βλέπουμε τώρα με τον Elon Musk σιγά σιγά θα μπορούμε να ταξιδέψουμε και στο διάστημα, να γίνουν οικονομικά, ελπίζουμε, και γρήγορα ταξίδια, γιατί δεν θέλουμε να πάμε να μείνουμε και στον Άρη για κάνα 2 χρόνια. Έτσι, να πεταχτούμε και να έρθουμε σε μερικές μέρες. Αλλά ας αρχίσουμε με αυτό το πλανήτη. Το θέμα είναι να έχουμε υψηλούς στόχους. Θέλουμε πάνω από ένα πλανήτη, οπότε έτσι ξέρουμε ότι αυτός πρέπει να γίνει γρήγορα για να πάμε μετά στον επόμενο. Χάνω και τα λόγια μου, βρέχει. Αλλά εγώ θέλω να πω, με ρωτάνε κάποιοι άνθρωποι, πού μένεις, πού μένετε. Στον πλανήτη Γη μένουμε και θέλουμε να τον εξερευνήσουμε ολόκληρο. Δεν μου αρέσει να μένω σε μια πόλη, σε μια χώρα και σε μια ήπειρο. Γιατί να διαλέξει μόνο μία, αν μπορεί να τα έχει όλα. Ναι, μας ρωτάνε συχνά πού μένετε, παιδιά, και λέμε πόσο δύσκολη ερώτηση είναι αυτή. Και λένε τι δύσκολη. Είναι η προφανής ερώτηση, όλοι ξέρουν πού μένουμε. Εμείς δεν ξέρουμε πού μένουμε. Εμείς συνήθως δεν ξέρουμε καν σε ποια χώρα μένουμε. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια χαρτιά εκεί κάπου που λένε ότι μένουμε σε διάφορες χώρες, αλλά δύσκολο να το απαντήσουμε εμείς που μένουμε ακριβώς. Διεύθυνση και μέρος και τέτοια, αφού κάθε εβδομάδα αλλάζουμε μέρος, κάθε 2-3 μήνες αλλάζουμε χώρα. Οπότε ναι, είναι μια δύσκολη ερώτηση. Μην μας την κάνετε, σας παρακαλούμε, δεν ξέρουμε που μένουμε, αλλά η Νίκη έχει την απάντηση. Μένουμε στο πλανήτη Γη. Απλό. Προς το παρόν τουλάχιστον. Έτσι, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Τώρα ανεβαίνουμε αυτή την ανηφόρα, παιδιά, το γκρουπάκι μας. Και εδώ συναντάμε μια μικρή λιμνούλα στα αριστερά μας χέρι. Εκεί απέναντι έχει τους ανθρώπους που κάνουν το mini trek, που ανεβαίνουν μέσα πάνω στο παγόβουνο και επιστρέφουν. Εμείς όμως συνεχίζουμε εξωτερικά από τη μεριά του δάσους, δίπλα στο παγόβουνο. Αυτό το φυτό, παιδιά, λέγεται καλαφάτε και η Νίκη θα φάει τον καρπό του. Ωραίο είναι. Ωραίο είναι, θέλω και εγώ να δοκιμάσω. Εντάξει, δεν είναι ωραίο, βασικά είναι πικρό. Α, ναι. Για να δούμε. Αλλά και ωραίο. Είναι ξινό. Όχι, δεν είναι ξινό. Το δικό μου ήταν. Θέλω να δοκιμάσω κι άλλο. Να πάρουμε μερικά. Ναι, να τα φάμε τώρα. Απαγορεύεται να τα πάρουμε μαζί μας, αλλά να τα φάμε επιτρέπεται. Πήρε Νίκη αρκετά να έχουμε για το δρόμο, σε περίπτωση που πεινάσουμε. Καρπί του φυτού καλαφάτε, ενός φυτού που έχει αγκαθάκια, αλλά η Νίκη δεν πρόσεξε, τσίπησε μόνο τους καρπούς, τους πήρε. Και φτάνουμε σε ένα μέρος με πολύ ωραία θέα. Είμαστε σε ένα υψόμετρο τώρα, ένα μικρό υψόμετρο. Ανεβήκαμε σε ύψωμα. Εκεί είναι που ήμασταν αρχικά. Εκεί ξεκινήσαμε, περπατήσαμε μέχρι να φτάσουμε το παγόβουνο και επιστρέψαμε για να φτάσουμε εδώ πάνω, παιδιά. Περπατάμε κατά μήκος του δάσους, ανεβαίνουμε σιγά σιγά όλοι και φαντάζομαι θα συνεχίσουμε από εδώ. Θα κατέβουμε και θα μπούμε πάλι στο δάσος, θα δούμε σε λίγο. Εδώ βλέπουμε και μια εικόνα του πώς ήταν το 1914 και πώς ήταν, ή μάλλον είναι το 1018, συγγνώμη. Εδώ έχουμε το 2018 μια φωτογραφία πρόσφατη του παγόβουνου που όντως είναι λίγο πιο κοντά στην ακτή, αλλά από ελάχιστα θα έλεγα. Εδώ έχουμε μια φωτογραφία από το 1914 από το παγόβουνο, το οποίο βλέπουμε στο δεξί μας χέρι, αλλά από άλλη γωνία. Αυτό είναι λοιπόν το Περίτο Μορένο, πριν από 100 χρόνια περίπου. Μαζέψαμε αρκετούς καρπούς καλαφάτε, μιας που βρισκόμαστε κοντά στο καλαφάτε. Μας είπανε να φάμε καλά όταν είμαστε στο καλαφάτε. Να, παιδιά, θέλατε να φάμε καλά? Να, τρώμε καρπούς El Calafate. Αυτό το γλυκό. Δεν είναι El Calafate, είναι το φυτό καλαφάτε. Φυσικά το άρθρο μπαίνει, το L μπαίνει όταν είναι κάτι αρσενικό. Φαντάζομαι εδώ δεν θα ήταν El Calafate, θα ήταν La Calafate, μιας που είναι φυτό. Αλλά είναι El Calafate επειδή είναι φρούτο. Τραγουδάμε, έχει γενέθλια ο οδηγός μας εδώ. Έχει γενέθλια ο οδηγός μας, του τραγουδήσανε χρόνια πολλά, είδα και δεν το προλάβαμε, είναι εκεί μπροστά, 30 ετών.
30 ετών, έχει τα γενέθλιά του και κάνει το tour ταυτόχρονα σήμερα με εμάς. Πολύ καλό παιδί, ξέρει πολλά πράγματα, μας έχει πει ήδη πολλές πληροφορίες εδώ, μας είπε για το Καλαφάτε. Ο Κωνσταντίνος δοκίμασε ένα το οποίο ήταν ξινό. Εγώ ένα που ήταν πικρό και μετά ένα που ήταν γλυκό. Για να δούμε το επόμενο. Πάλι ξινό βγήκε για μένα. Το ξινό μάλλον βγήκε ενώ πριν. Και πριν ξινό ήταν. Αλήθεια, έφαγα ένα γλυκό, δοκίμασε. Θα φάμε όλα. Εξακολουθεί να είναι ξινό. Δεν ξέρω τι να πω. Μ' άρεσε πάντως. Μ' αρέσει τα ξινά. Μ' αρέσει και εκείνο το μήλο το πράσινο. Πώς το λέμε? Πράσινο πόμ. Το πράσινο μήλο. Ξινό μήλο. Εμένα μου αρέσει τέλος πάντων το πράσινο μήλο, περισσότερο το κόκκινο. Πού είναι το Καλαφάτι τώρα, θέλω να φάω κι άλλο. Τώρα κατεβαίνουμε αυτή τη σκάλα. Κατεβαίνουμε έχοντας περάσει από αυτό το σύντομο μονοπάτι δίπλα στο δάσος. Η Νίκη πήγε πίσω να πάρει κάποιους καρπούς Καλαφάτε. Έφερα λίγο ακόμα γιατί μου άρεσαν τελικά. Τέλεια. Να έχουμε να τρώμε στο δρόμο. Και τώρα θα μπούμε στο δάσος σιγά σιγά. Θα περπατήσουμε σε ένα παταγωνικό δάσος. Δεν μας είχαν πει ότι θα πάμε στην αρχή. Όχι, νομίζω απλώς εμείς δεν το καταλάβουμε καλά. Είχαν πει θα κάνουμε μονοπάτι, θα περάσουμε μέσα από το δάσος κλπ. Εντάξει, δεν πειράζει με ποια σειρά τα κάνουμε ούτως ή άλλως. Το σημαντικό είναι να τα κάνουμε και να δούμε αυτά που βλέπουμε. Τώρα θα είναι η πρώτη φορά που μπαίνουμε σε ένα δάσος στην Παταγωνία ή όχι? Μέσα από το δάσος έχουμε ψιλοπεράσει, όχι? Με το αυτοκίνητο. Έχουμε περάσει και με τα πόδια στην. Ναι, Λαγκούνα Εσμεράλδα. Στη Λαγούνα Εσμεράλδα, στην Ουσουάια, το τέλος του κόσμου, εκεί που ήμασταν προηγουμένως. Και Λαγκούνα de los Tres δεν είχε? Λαγούνα de los Tres επίσης. Είχε στο El Chaltén είχε λίγο δάσος, άρα έχουμε ξαναπεράσει. Αλλά εδώ βλέπω ότι υπάρχει πιο πυκνή βλάστηση και στην πραγματικότητα είμαστε πολύ κοντά σε ένα παγόβουνο. Αυτό δηλαδή μου κάνει εντύπωση ότι αυτό υπάρχει ακριβώς δίπλα σε ένα παγόβουνο. Εσάς σας κάνει εντύπωση, παιδιά, αυτό? Δείτε εδώ, επενθυμίζουν εδώ ότι απαγορεύεται το κάπνισμα γιατί είναι πραγματικά επικίνδυνο. Μπορεί να υπάρξει πυρκαγιά εδώ και το τελευταίο που θέλουμε είναι αυτό. Τον οδηγό μας ρωτήσαμε άμα έχει συμβεί ποτέ και λέει όχι, δεν έχει συμβεί ποτέ. Τουλάχιστον όσο ζω εγώ. Ναι, τουλάχιστον τον τελευταίο αιώνα λέει δεν είχαν πυρκαγιά εδώ. Προφανώς επειδή προσέχουν. Προσέχουν για να έχουν. Ακριβώς, προσέχουν, δεν αφήνουν τους ανθρώπους να καπνίσουν εδώ, να ανάψουν φωτιές κλπ. Και έτσι είναι πιο ασφαλές. Εδώ μιλάει για έναν τάραντο, ο οποίος ονομάζεται Χουεμούλ, αλλά από κάτω βλέπουμε το λατινικό όνομα είναι Hippocamellus bisulcus. Το πρώτο κομμάτι νομίζω το καταλαβαίνουμε, το Hippocamellus. Σαν στην οικογένεια της Καμίλας δηλαδή, έτσι. Φαντάζομαι, θα έχει κάποια σχέση, αλλά μπορεί και όχι κιόλας, και απλώς η ονομασία να δόθηκε επειδή μοιάζει με ύπο και με καμίλα, δηλαδή με άλογο και με καμίλα, οπότε Hippocamellus. Es una especie de termita, pero no es una termita. Αυτό έχει σχηματιστεί από έναν τρυποκάριδο, ας πούμε, το οποίο έρχεται και τρώει το ξύλο προσπαθώντας να βρει ένα έντομο. Δηλαδή, εδώ συγκεκριμένα, συγγνώμη, κάτι καταλάβαμε λάθος μάλλον. Υπάρχει ένα έντομο το οποίο τρώει το ξύλο και έρχεται ένας τρυποκάριδος και ψάχνει αυτό το έντομο και γι' αυτό υπάρχουν τρυπούλες στο ξύλο. Και κάποιες φορές λέει ακούγεται ένας ήχος σαν να τρυπάει κάποιος κάτι και είναι αυτός ο ειδικός τρυποκάριδος. Γι' αυτό μας ζήτησε να κάνουμε, ας πούμε, ησυχία. Μας είπε να κάνουμε λίγο ησυχία για ένα λεπτάκι να ακούσουμε πώς μπορούσαμε να ακούσουμε αυτό το τρυποκάριδο, νομίζαμε. Ναι, σταθήκαμε 2-3 λεπτά όλοι ακίνητοι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ηρεμία. Άρχισα να νιώθω το δάσος, να παρατηρώ τα πάντα πολύ καλύτερα. Και κάτω από τα δέντρα δεν έβρεχε κιόλας. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Και τώρα συνεχίζουμε, νομίζω βασικά δεν συνεχίζουμε, νομίζω ότι θα φύγουμε από το δάσος, βγαίνουμε από το δάσος και πάμε προς το καταφύγιο ξανά. Μου κάνει εντύπωση που κατά τη διάρκεια της βόλτας μας εδώ στο πάρκο περπατάμε πάντα πάνω σε αυτό το διάδρομο. Μάλλον δεν επιτρέπεται να κατέβουμε στο δάσος, γιατί αν περνάνε κάθε μέρα τουρίστες υποθέτω ότι μπορεί να χαλάσει κάτι και έχουν βρει έναν τρόπο να προστατεύουν το μέρος πολύ. Βλέπουμε πάλι τη θέα του παγόβουνου, τα κόκκινα βράχια δίπλα στους διαδρόμους, μερικά φυτά και εννοείται ότι θα βγάλουμε τις τελευταίες μας φωτογραφίες γιατί πρέπει να αποχαιρετήσουμε σιγά σιγά αυτό το όμορφο τοπίο, το οποίο μας μάγεψε, μας έφτιαξε τη μέρα, την εβδομάδα, το μήνα και ολόκληρη τη ζωή, γιατί αυτές οι εμπειρίες είναι που μένουν πραγματικά. Κανείς δεν θυμάται όταν είδε τηλεόραση μια φορά, μια ώρα παραπάνω και ήταν ξεκούραστο στο σαλόνι του. Αλλά αυτό εδώ πέρα πραγματικά είναι κάτι που δεν πρόκειται να το ξεχάσεις ακόμα και αν πάθεις Alzheimer, νομίζω. Μπορεί στο σημερινό βίντεο να δώσουμε κάποιες λανθασμένες πληροφορίες. Τα είχαμε καταλάβει λίγο λάθος τα πράγματα.
Γυρίσαμε πάλι από το ίδιο σημείο. Αυτό που επιστρέψαμε. Ναι, δηλαδή τώρα θα πάρουμε τη βάρκα από το ίδιο σημείο. Εμάς νομίζω μας είχαν πει, παιδιά, πάρτε τα όλα, δεν θα γυρίσουμε από το ίδιο σημείο. Εγώ άκουσα ξεκάθαρα ότι θα περάσουμε από το δάσος, θα πάμε στο παγόβουνο και ότι δεν θα περάσουμε από το ίδιο σημείο. Τα είπαμε όλα λάθος και είπαμε επίσης κάποια πράγματα λάθος με τη φυσική του πάγου στην αρχή και όλα αυτά. Αλλά τα ταξίδια πραγματικά σε διδάσκουν και μαθαίνεις την πορεία. Ναι. Λυπούμαστε αν δεν τα ξέρουμε όλα, αλλά σημαντικό είναι να μαθαίνουμε, να διορθώνουμε τον εαυτό μας και να μην σταματάμε να εξελισσόμαστε ποτέ. Έτσι, όπως το λέει η Νίκη. Άρα ουσιαστικά αυτό το tour τι είναι? Ξεκινάς από αυτό το σημείο, μάλλον το κομμάτι του tour αυτό, ξεκινάς από αυτό το σημείο με τη βάρκα που σε αφήνει, κάνεις ένα κύκλο, φτάνεις μέχρι το παγόβουνο, γυρνάς γύρω-γύρω λίγο μια βολτούλα μέσα από το δάσος, επιστρέφεις εδώ στο αρχικό σημείο και ξαναπαίρνεις τη βάρκα και φεύγεις. Είναι ένας κύκλος. Δεν το είπανε. Παιδιά, εντάξει, και εγώ έχω την εντύπωση ότι κάτι δεν μας είπαν πολύ καλά εδώ πέρα. Υπήρξε λίγο σπασμένο τηλέφωνο, δεν ξέρω. Ξέρεις γιατί νομίζω το είπανε? Είπανε να μην αφήσετε τα πράγματά σας γιατί δεν θα ξαναπεράσουμε από τα ίδια σημεία. Ναι. Άρα γιατί μας το είπαν? Για να μην ξεχάσουμε τα πράγματά μας. Αυτό εννοούσαν, μην αφήσετε τα πράγματά σας και το είπαν λίγο περίεργα. Τέλος πάντων, εμείς καταλάβαμε ότι θα πάρουμε πολύ τη βάρκα, αλλά όπως και να έχει. Τώρα θα πάρουμε το καταμαράν. Δεν έχει σημασία αυτό. Κάπου εδώ τελειώνει το tour μας. Θα πάρουμε το καταμαράν και θα επιστρέψουμε μετά με λεωφορείο πίσω στο Ελκαλαφάτι. Παιδιά, τι βλέπουμε εδώ? Τι βλέπουμε εδώ? ¿Cómo se llama? Es un carancho. Carancho. Hay un montón, sí. Son Αυτό το λένε καράντσο. Και τρώνε πτώματα, λέει. Και αυτή τη στιγμή έχουν έρθει εδώ και τρώνε κάτι. Είναι τρεις. Πολύ ιδιαίτερη μορφή και όψη έχουν. Είναι όρνεα γιατί τρώνε κάτι. Τρώνε ένα πτώμα. Ναι. Το γεύμα τους. Και εμείς τους τραβάμε βίντεο. Οι άνθρωποι βέβαια κάθε φορά πρέπει με την περιέργειά τους να τα χαλάσουν όλα. Εδώ είναι σαν να είναι πολύ αγέροχο αυτό που λέει, έτσι περπατάει περήφανα και βλέπω δεν έχουν πρόβλημα το ένα με το άλλο, μοιράζονται το φαγητό τους. Το άλλο βέβαια είναι λίγο πιο πίσω, πιο δειλά προσεγγίζει τους άλλους, δεν πάει πολύ κοντά. Μάλλον περιμένει να τελειώσουν για να πάει αυτό με τη σειρά του να πάει. Ωραία είναι πάντως. Ναι, πρώτη φορά βλέπω τέτοιο πουλί, να πω την αλήθεια. Ιδιαίτερο αυτό το Μπορεί να τρώνε ένα άλλο πουλί. Ναι, νομίζω πως αυτό ακριβώς συμβαίνει. Επιβιβαζόμαστε, παιδιά. Μπαίνουμε στη βάρκα. Μπαίνουμε στο καταμαράν. Καλά. Το οποίο είναι πολύ ζεστό. Το οποίο είναι ένα ωραίο και ζεστό καταμαράν. Και δεν θέλω να φύγω. Θέλω να μείνω στο παγόβουνο για άλλες 10 ώρες, εντάξει. Μετά θα παγώσεις και τελείωσε. Δεν θέλω να το βαρεθώ, αλλά δεν το έχω βαρεθεί, όχι. Αυτό είναι λιχόρ με καλαφάτε. Είναι από το φυτό που τρώγαμε πριν και επίσης έχει πάγο από το παγόβουνο. Πάγο από το παγόβουνο, κουτάκι, αυτό που φάγαμε πριν, και σοκολάτα. Εδώ έχουμε λικέρ από καλαφάτε, το φυτό που τρώγαμε πριν, και πάγο από το παγόβουνο Περίτο Μορένο. Στην υγειά μας. Υπέροχο. 20% αλκοόλ. 20%. Μας κέρασαν, ήταν η έκπληξη που την είχαν κρατήσει για το τέλος. Πολύ ευχάριστη έκπληξη. Πολύ μου αρέσουν τα λικέρ, παιδιά. Ειδικά άμα είναι από πάγο παγόβουνου. Με πάγο παγόβουνου. Πάω και τον πάγο στο τέλος. Σας αφήνουμε με αυτή την όμορφη εικόνα του Παγετώνα και ευχόμαστε να επισκεφτείτε και εσείς αυτό το πανέμορφο μέρος. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε το κουμπί του like και κάντε ένα σχόλιο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σε 3 μέρες θα είμαι στο Ρίο της Δεζέρνα.